Δεσποινίδες, κυρίες και κύριοι, συνταξιδιώτες και συνταξιδιώτες στην ενημέρωση, άδωλα πιστοί εραστές της δημοκρατίας, της ισονομίας και της ελευθερίας της έκφρασης του λόγου, που όσο περνάει ο καιρός όλο και πιο πολύ αποκτάει χαρακτήρα μουσιακό σε όλο τον πλανήτη. Σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα σκρυπταμάνετ του ελεύθερου, ανεξάρτητου και κυρίως πατριωτικού καναλιού Free Press Channel. Μην ξεχνάτε να επισκέφτεστε και το blog μου, τη διεύθυνση τη βλέπετε περνάει κάτω στο κάτω μέρος της οθόνης σας, anastasioslukas.blogspot.com, ώστε εκεί να μπορείτε να δείτε και άλλα βίντεο που έχουν διαφορετικό περιεχόμενο που δεν μπορεί να ανέβει σε αυτή την πλατφόρμα, είτε είναι μεγαλύτερης διάρκειας και δεν χωράει στην εκπομπή. Ξεκινάω σήμερα την εκπομπή με δύο γελιογραφίες. Την πρώτη τη βλέπετε, είναι μεταξύ σοβαρού και αστείου, Παρασκευή και 13 σήμερα του έτους 2020. Έτσι, και ο Θεός να βάλει το χέρι του, να περάσει γρήγορα αυτή η μέρα. Η δεύτερη γελιογραφία, τη βλέπετε ήδη στην οθόνη σας, είναι πολύ πιο σοβαρή και αφιερώνεται στους απάνθρωπους πολιτικούς της κυβέρνησης Μητσοτάκη, στον ίδιο τον Μητσοτάκη βέβαια, στην επίσης απάνθρωπη υπουργό παιδείας στην Κεραμαίος, με συγχωρείτε. Βλέπετε λοιπόν ότι ναι, υπάρχουν οι ανισότητες. Θυμάστε τι είχε πει ο ανεκδίκητος αυτός τύπος που έχει φυτευτεί για πρωθυπουργός της Ελλάδας, για να τη διαλύσει. Και είχε πει πρόσφατα, έτσι είχε μιλήσει για τις ανισότητες τότε στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, ότι τρέφει και αυταπάτης, ότι υπάρχουν ανισότητες. Φυσικά και υπάρχουν ανισότητες στο σύστημα, στις χώρες που ακολουθούν το φιλελεύθερο και το νεοφιλελεύθερο μοντέλο, έτσι, ανισότητες πολύ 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 λιγότερες σε διαφορά υπάρχουν και αλλού. Γι' αυτό εγώ επιλέγω το σκανδιναβικό μοντέλο, δεν θα κουράζομαι να το λέω. Υπάρχουν λοιπόν οι ανισότητες, αλλά μια κυβέρνηση εκλέγεται όχι για να μας λέει ότι υπάρχουν οι ανισότητες, αυτό το ξέρουμε και μόνοι μας. Δεν χρειαζόμαστε την ευφυΐα του Μητσοτάκη για να το καταλάβουμε, για να το μάθουμε. Το ξέρουμε ότι υπάρχουν ανισότητες. Μια κυβέρνηση υποτίθεται, έτσι, τουλάχιστον έτσι έμαθα εγώ, ότι ανεβαίνει για να καλυτερεύσει τη ζωή των πολιτών. Άρα να καλύψει και αυτές τις ανισότητες με όποιον τρόπο μπορούν να καλυφθούν. Εν προκειμένου, έτσι, άλλα παιδάκια έχουν κομπιούτερ, άλλα παιδάκια δεν έχουν κομπιούτερ και αναγκάζονται και χάνουν τα μαθήματά τους. Επειδή δεν έχουν κομπιούτερ. Αυτό είναι το εγκλημά τους. Ότι είναι παιδιά φτωχών οικογενειών, μη ευπόρων οικογενειών, τα οποία δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν κομπιούτερ και ως εκ των πραγμάτων στερούνται την εκπαίδευση. Δηλαδή, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας του Κυριάκου Μητσοτάκη στερεί την εκπαίδευση από, δεν ξέρω εγώ, δεν θα πω εγώ τώρα χιλιάδες, δεν θα λαϊκίσω τα από χιλιάδες παιδιά, αλλά υπάρχουν παιδιά τα οποία στερούνται την εκπαίδευση, την τηλεκπαίδευση, επειδή δεν έχουν κομπιούτερ. Δεν μπορώ να μην ασχοληθώ πάλι με τις εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες. Όχι γιατί μόνο ενδιαφέρει άμεσα στο κομμάτι που ενδιαφέρει βέβαια την Ελλάδα, έτσι. Αλλά κυρίως γιατί υπάρχουν κάποιες εξελίξεις. Προσωπικά τις θεωρώ αμφιλεγόμενες, θα καταλάβετε αμέσως τι σας λέω. Υπάρχει ένα δημοσίευμα στο πολύ έγκυρο site, το hellasjournal.com του πολύ γνωστού δημοσιογράφου, τον ανέφερα και χθες, του Μιχάλη του Ιγνατίου, Κύπριος δημοσιογράφος που ζει χρόνια στην Αμερική και
ξέρει ότι οτιδήποτε κινείται στη χώρα αυτή, έτσι, οπότε πιο έμπειρος νομίζω δεν μπορεί να υπάρξει. Υπάρχει λοιπόν ένα δημοσίευμα, ξέρετε, θα το δείτε κάτω, για να διαβάσετε λεπτομέρειες εννοώ, όπου αναφέρεται, θυμάστε το η περίπτωση ενός ταχυδρομικού υπαλλήλου που είχε καταγγείλει ότι πιέστηκε από το αφεντικό του να μεταχρονολογήσει τις παραλυθήσεις επιστολικές ψήφους και αντί για 4 Σεπτεμβρίου που είχαν παραλυθεί να βάλει ημερομηνία 3, ώστε να είναι εμπρόθεσμες, άρα και έγκυρες, να μπορέσουν να καταμετρηθούν. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτό το βίντεο, να το θυμηθούμε. Έτσι, είναι στα αγγλικά, δεν υπάρχει λόγος να το μεταφράσω. Απλώς να θυμηθείτε την περίπτωση και επιστρέφουμε αμέσως μετά. Tell us where you work. I work in the Traverse City Post Office, more specifically the Barlow branch. Your boss told you and your colleagues something that shocked you this morning. What was it? We were issued a directive this morning to collect any ballots we find in mailboxes, collection boxes, just outgoing mail in general, separate them at the end of the day so that they could hand stamp them with the previous day's date. Today is November 4th, for clarification. Who is your boss and what is his title? Jonathan will be a direct supervisor, yes. As of right now, he is the opening supervisor for the Barlow branch post office. So and this is anecdotal, a carrier down at another office said they watched the postmaster doing it. If it were just a typical day, it would be clerks doing it up at the distribution center. So 8 p.m. election day, November 3rd, the Court of Appeals ruled ballots have to be received by that time. And what were you told? To separate them today so they could mark them with yesterday's date and send them through the express system to wherever they needed to go. This appears to be an attempt to circumvent Michigan law and allow late votes. And you said there was a hamper where letter carriers were supposed to leave their ballots. Where are the ballots now? They were putting them into express bags to go to the distribution center. In regards to a hamper, there's a standard hamper that all letter mail is supposed to go to, and they had a tub next to it that we were supposed to put any ballots collected today into. Yes. What made you come forward? That's sketchy. like sketchy, it screams corruption. Also knowing the post office's leanings politically, it didn't seem quite right. What is your message to other postal workers who see things like this? Report it. Report it. How are we supposed to have any integrity in this country if we are just going to let things slide based on a scaling issue? Are you afraid of retaliation against you? I've had whistleblower policies backfire on me in the past, so yes. We'll have to reach out to Jonathan Clark for comment. Hey, is this Jonathan? Yes. Hey, I'm a reporter with Project Veritas, James O'Keefe here, and I have information that you guys have been stamping ballots with the previous date, November 3rd. He just hung up. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος ανακάλυψε. Σύμφωνα με το δημοσίευμα του Μιχάλη Γνατιού, ανακάλυψε. Και λέει ότι είπε ψέματα. Ότι δεν πιέστηκε από κανέναν. Από την άλλη πλευρά, βέβαια, οι Ρεπουμπλικάνοι τώρα λένε ότι ο ταχυδρομικός αυτός υπάλληλος πιέστηκε για να ανακαλέσει. Ξέρετε τώρα πώς γίνονται αυτές οι δουλειές. Σε όλα τα ίδια, όχι μόνο στη συγκεκριμένη, έτσι. Λοιπόν, λέει κάποιος κάτι, πιέζεται μετά, ανακαλεί. Οι άλλοι λένε ότι πιέστηκε για να ανακαλέσει. Και άντε ψάξε βέβαια τώρα που είναι η αλήθεια. Λοιπόν, την αλήθεια την ξέρει μόνο αυτός. Έχω απλώς ένα ερώτημα. Όπως είδατε και στο βίντεο, στο τέλος ο δημοσιογράφος καλεί στο τηλέφωνο τον προϊστάμενο, ο οποίος του κλείνει το τηλέφωνο, όπως είχα πει και την άλλη φορά, στα μούτρα. Λοιπόν, γιατί του το κλείνει το τηλέφωνο στα μούτρα? Θα μπορούσε κάλλιστα να πει όχι, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Ή δεν κάνω κανένα σχόλιο. Λοιπόν, αυτό απλώς ως προβληματισμό. Μένουμε στις εκλογές των Ηνωμένων Πολιτειών και πλέον υπάρχουν τρία σενάρια. Τρία σενάρια όσον αφορά στην τύχη του Ντόναλντ Τραμπ, γιατί εκεί εστιάζεται όλη η ιστορία. Το πρώτο σενάριο είναι ένα κακό σενάριο. Είναι όχι μόνο να χάσει τις εκλογές, αλλά να αντιμετωπίσει και ποινές φυλάκισης.
Ο Ντόναλντ Τραμπ, σύμφωνα με δημοσίευμα της Deutsche Welle, της ελληνικής υπηρεσίας της Deutsche Welle, έχει να αντιμετωπίσει 30 νομικές υποθέσεις. 30 νομικές υποθέσεις. Με δάνεια, με ιστορίες, είναι πάρα πολλές υποθέσεις. Λοιπόν, και ο εισαγγελέας που έχει αναλάβει, σύμφωνα με την Deutsche Welle, τις υποθέσεις αυτές, είναι ένα, λέει, πολύ σκληρό καρύδι, είναι ο Cyrus Vance, ανοίγω παρένθεση, οι παλιότεροι, γιατί όμως διάβασα το όνομα, παραξενεύτηκα. Cyrus Vance ήταν ένας πάρα πολύ παλιά, πριν από 20-30 χρόνια, 30 χρόνια και όχι 20, 30 χρόνια και γενικός γραμματέας του ΟΗΕ, κλείνω την παρένθεση, μπορεί να ήταν συνωνυμία, να είναι συνωνυμία ή κάποιος συγγενής του. Εν πάση περιπτώσει, ένας πολύ σκληρός εισαγγελέας, ο οποίος θα φτάσει, λέει, την υπόθεση μέχρι το τέλος. Λοιπόν, οπότε το ένα ενδεχόμενο είναι να χάσει τις εκλογές ο Τραμπ, και να χάσει τις εκλογές, έτσι, και επίσημα έπειτα με τις αποφάσεις που θα βγουν από τα δικαστήρια στις πολιτείες όπου αμφισβητεί τα αποτελέσματα. Και χάνοντας εκλογές να ξεκινήσουν οι διαδικασίες όπου μπορούν να τον οδηγήσουν στη φυλακή. Αυτό λοιπόν το ένα σενάριο. Χάνει εκλογές και πάει και φυλακή. Ένα δεύτερο σενάριο είναι να κερδίσει τις εκλογές. Πώς θα τις κερδίσει τώρα, θα μου πείτε. Εάν τα δικαστήρια επιβεβαιώσουν, του δώσουν εν πάση περιπτώσει τη νίκη μετά την καταμέτρηση και όλες αυτές τις νομικές ιστορίες, οι οποίες όμως είναι μέσα στο Σύνταγμα. Δεν καταλαβαίνω γιατί αντιδρούν οι αντίπαλοι του Τραμπ. Εγώ, ξέρετε, τραμπικός δεν είμαι. Αλλά ως νομικός και ως νομικός, που έχω σπουδάσει λίγα νομικούλια, εν πάση περιπτώσει, και ως δημοσιογράφος κυρίως, έτσι, έχω αυτή τη σκέψη, έχω αυτή την κριτική σκέψη. Λοιπόν, γιατί αντιδράει ο κόσμος, και ο πολιτικός και ο απλός κόσμος, σε μια νομική υπόθεση. Αφού προβλέπεται το Σύνταγμα, η ένσταση έκανε ένσταση. Τόσο απλά. Εάν θεωρεί ο ίδιος ότι έχει αδικηθεί σε αυτές τις τρεις πολιτείες όπου έχει υποβάλει ένσταση, καλώς έκανε και την υπέβαλε. Και το δικαστήριο θα αποφασίσει. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν η εξής περίπτωση. Για όλες αυτές τις λεπτομέρειες περί Τραμπ, σας έχω αναλυτικά τα δημοσιεύματα που τα λένε με τον Ι και με το σίγμα, έτσι για να καταλάβετε τι γίνεται. Κάτω από το βίντεο, στα link. Υπάρχει δυνατότητα, εάν κερδίσει και τις τρεις πολιτείες στις οποίες έχει υποβάλει ένσταση, υπάρχει το πολύ σοβαρό ενδεχόμενο να ισοψηφίσουν στο 269-269 με τον Biden. Ξέρετε ότι απαιτούνται 270 για να εκλεγείς. Εκεί λοιπόν τι θα γίνει. Η προεδρική ψήφος, τη λέω έτσι επειδή αυτή θα εκλέξει τον πρόεδρο, εάν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, αν επαληθευτεί αυτό το σενάριο της ισοψηφίας 269-269, τότε λοιπόν το λόγο θα λάβουν οι εκπρόσωποι των πολιτείων. Δηλαδή, όποιος έχει περισσότερες πολιτείες, δηλαδή από τις 51 να έχει τις 26. Θα βγάλει και την κρίσιμη 227η, τον 270ο εκλέκτορα, έτσι, οπότε θα κερδίσει και την προεδρία. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, οι ρεπουμπλικάνοι του Τραμπ έχουν την πλειοψηφία στις πολιτείες. Όσο και αν η Βουλή διοικείται, έχουν την πλειοψηφία δημοκρατική. Το Σύνταγμα είναι συγκεκριμένο. Δεν αλλάζει. Άρα λοιπόν, σε ισοψηφία 269-269, πρόεδρος των ΗΠΑ θα είναι ο Τραμπ. Και ριζώνει στον Λευκό Οίκο. Αυτό είναι το δεύτερο σενάριο. Το τρίτο σενάριο, δεν ξέρω, δεν θα σας πω εγώ τώρα αν είναι πιθανό ή όχι, αυτό είναι στην εκτίμηση και στο μυαλό του καθενός και στο αθέλο του καθενός, έτσι. Εγώ θα σας πω το τρίτο σενάριο. Το τρίτο σενάριο λοιπόν λέει το εξής. Μας το είπε, δηλαδή, δεν θα σας πω τίποτα καινούριο βέβαια τώρα, θα σας επαναλάβω αυτό που είπε και ο κύριος Μαριάς εχθές. Και θα το δούμε στη συνέχεια το βίντεο αμέσως μετά. Λοιπόν, το σενάριο του, το τρίτο, είναι να χάσει τις εκλογές ο Τραμπ
αλλά να φτιάξει δικό του κόμμα. Ο κ. Μαριάς το αναφέρει ως τραμπισμό, έτσι. Θα φτιάξει όμως δικό του κόμμα. Το γιατί, αυτό είναι άλλη ιστορία. Άλλοι λένε ότι έχει αιμονή με την εξουσία. Άλλοι λένε ότι το κάνει για να παραμείνει στην εξουσία, στο πολιτικό προσκήνιο, για να κλειτώσει ακριβώς τις περιπέτειες που έχει με τη δικαιοσύνη. Πάμε να δούμε αυτό το τρίτο σενάριο, όπως μας το εξήγησε χθες ο κύριος Μαριάς. Στην πράξη έχει πετύχει να διαμορφώσει ένα μαζικό κίνημα. Και δεν θεωρώ απίθανο, βεβαίως, το γεγονός ότι θα παλέψει, θα κάνει διαδηλώσεις, θα συσπυρώσει τον κόσμο του, και αν δεν τον ακολουθήσει το κόμμα των Ρεπουμπλικανών, τότε μην σας ξενιζεί να ιδρύσει ένα δικό του κόμμα. Άλλωστε έχει ξανασυμβεί το 1912, όταν ο Τέοντορ Ρούσβελτ ιτήθηκε και ήθελε μετά να ξανακατέβει, και το Ρεπουμπλικανικό κόμμα έβαλε τον Τάφτς, ακούμε το γνωστό Πανεπιστήμιο Τάφτης, τον έβαλε υποψήφιο. Ο Ρούσβελτ ίδρυσε ένα άλλο κόμμα δικό του και διέσπασε τότε τους Ρεπουμπλικάνους. Μην αποκλείεται λοιπόν να έχουμε ένα κίνημα που λέγεται τραμπισμός, που μπορεί να εκφραστεί ως τρίτη δύναμη και να κατέβει στις εκλογές κόντρα στους δημοκρατικούς. Σε προηγούμενη εκπομπή, αλλά και χθες, σας είπα ότι ο Μητσοτάκης βαδίζει βάσει προδιαγεγραμμένου σχεδίου. Είναι ξεκάθαρο. Και η πολιτική που ακολουθεί έχει και ονομασία, είναι το σχέδιο του ΣΟΚ. Το σχέδιο του ΣΟΚ, το οποίο άρχισε να εφαρμόζεται στην Ελλάδα, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, από την αρχή της κρίσης, έτσι, οι θεσμοί και όλο αυτό το κογκλάβιουμ του παγκόσμιου που θέλανε να ελέγξουν την Ελλάδα. Ο Μητσοτάκης όμως, όπως έχω πει, είναι το delivery boy της elite. Έτσι, είναι το πιο καλό παιδί. Και τι λέει αυτό το δόγμα του ΣΟΚ? Καταστρέφουμε τα πάντα, ισοπεδώνουμε επιχειρήσεις, εξαθλιώνουμε τον κόσμο, τον φτωχοποιούμε, τον κρατάμε σε χαμηλό πνευματικό επίπεδο. Βλέπετε τι γίνεται στην παιδεία, τα λέμε έτσι, με τα κομπιούτερ και γενικότερα τι γίνεται με στην παιδεία. Λοιπόν, για να μπορούμε να αναδιαρθρώσουμε τους οικονομικούς παράγοντες της συγκεκριμένης χώρας. Θα πάμε, φίλες και φίλοι, να ακούσουμε τον Γιώργο Τράγκα να μας εξηγεί το δόγμα του ΣΟΚ με πολύ παραστατικό τρόπο και με τον δικό του τρόπο. Πάμε να τον ακούσουμε. Όμως, κυρίες και κύριοι, επειδή γεννήθηκα καχύποπτος και έλεγε η συγχωρημένη μάνα μου ότι είμαι ιδιαίτερα ανήσυχο παιδί, έτσι με έβλεπε, θέλω να σας πω μερικά πράγματα. Πρόκειται για γιγαντιαία απορρίθμιση της ευρωπαϊκής οικονομίας. Όταν λέμε απορρίθμιση, σημαίνει ότι δημιουργούμε οικονομικά ερείπια όπως το τέλος ενός παγκοσμίου πολέμου, ενός διεθνούς εκτεταμένου ευρύτατου πολέμου. Όταν λέμε απορρίθμιση, είναι μια θεωρία, πρέπει να ξέρετε, της σχολής του Σικάγου, της οικονομικής σχολής του Σικάγιου, του Σικάγου. Αυτή η θεωρία συντάχθηκε από δύο καθηγητές. Να μπείτε στο Google, σε κάποιο βιβλίο να διαβάσετε την ιστορία τους, από το Friedman και το Χάγεκ. Αυτή η θεωρία λέει ότι με το δόγμα του ΣΟΚ, δηλαδή με αποφάσεις που συγκλονίζουν, ερυπώνουν, μπορείς να στήσεις μια νέα οικονομία εξόχως και απείρως νεοφιλελεύθερη. Δηλαδή, ισοπεδώνεις όλες τις κατηγορίες των επιχειρήσεων. Σε ποιες θέλεις να βάλεις νέους επενδυτές μέσα? Να αγοράσουν τις προηγούμενες επιχειρήσεις ή τις θέσεις τους στην αγορά αντί ημίσιος πινακίου φακής. Ποιες θέλεις? Επιχειρήσεις τουρισμού. Τις κλείνεις όλες και στις θέσεις τους μπαίνουν μόνο τρεις πολυεθνικές που είναι γερμανικές
και αγοράζουν τα πτωχευμένα ξενοδοχειακά συγκροτήματα αντί ελαχίστων χρημάτων. Και μπαίνουν, αν θέλεις, τρεις μόνον επενδυτές, ένας ουρανοξύστης, όπως λένε οι οικονομολόγοι, μέσα στις φαβέλες που έχεις φτιάξει, στα χαμόσπιτα. Ποια είναι η θεωρία του Σικάγου? Θα προσπαθήσω, όσοι θέλετε, να πάρετε το δόγμα του σοκ, το βιβλίο της Ναόμι Κλάιν. Το δόγμα του σοκ πρέπει να το έχω διαβάσει επιτροχάδιν, αλλά και αργά αργά, όπως έχω διαβάσει και άλλα τέτοια βιβλία γύρω από την θεωρία της σχολής του Σικάγου. Προσέξτε λοιπόν τι κάνει ο Μητσοτάκης και τι κάνουν γενικότερα στην Ευρώπη. Δημιουργούν συνθήκες λόγω του κορονοϊού, τέλους καταστροφής, τέλους. Πώς βρίσκεις τα ερείπια μετά το τέλος ενός πολέμου? Πώς ήταν ερυπωμένες πόλεις και κράτη στο τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου? Μάλιστα. Βρίσκει λοιπόν τα ερείπια. Σε αυτή τη θεωρία πήγαινε κόντρα ποιος? Ο Τραμπ. Με την εσωστρέφειά του, επειδή ήθελε τις επιχειρήσεις στην Αμερική και ήθελε κράτη-έθνη και όχι παγκοσμιοποίηση. Ήθελε κράτη-έθνη ο Τραμπ και θέλει, όχι παγκοσμιοποίηση. Προσέξτε λοιπόν. Τι κάνει τώρα ο Μητσοτάκης? Διαλύει όλες τις κατηγορίες επιχειρήσεων. Στη θέση των χιλιάδων εστιατορίων θα υπάρξουν κάποιες αλυσίδες εστιατορίων που ήδη, όπως μαθαίνω, μου λένε οι συνδικαλιστές των εστιατόρων, έρχονται στην Ελλάδα. Ξενοδοχεία, τουρισμός. Ποια είναι η βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα? Ο τουρισμός. Δεν θα είναι πολύ. Όταν θα έρθει η ώρα θα είναι ελάχιστοι και θα είναι ξένοι. Θα είναι φίλοι του Μητσοτάκη. Real estate. Real estate. Πόσο θα πέσουν οι τιμές? Πάνω από 30%. Πού στοχεύουν οι φίλοι του Μητσοτάκη? Ποια κομμάτια θέλουν? Αυτά που θα ξεπουληθούν για μια πεντάρα στα νησιά. Μύκονος, Πάρος, Σαντορίνη. Πού αλλού? Στην περιοχή των Ανακτόρων. Πού αλλού? Στην περιοχή των Ανακτόρων, είπα. Πού αλλού? Στην περιοχή της Ακροπόλεως. Πόσο θα πάρθουν αυτά, Διονυσίου Αεροπαγήτου, όπου δεν υπάρχει μεγαλοεφοπλιστής, μεγαλολεφτάς, κολλητός του Μητσοτάκη να διατηρεί ακίνητο εκεί? Οι υπόλοιποι θα πουλήσουν. Τι άλλο θα πουληθεί αντί πινακίου φαγής? Πού θα πάνε τα μεροκάματα και θα πείτε και ευχαριστώ? Τώρα είμαστε και στην ολιγόρη απασχόληση. Είμαστε στα 500, 450, είμαστε και στα 600. Πού θα φτάσουν οι μισθοί μας? Οι μισθοί σας, δεν θέλω να βάζω ψεύτικα τον εαυτό μου. Εγώ είμαι δεινόσαυρος, είμαι εύπορος και έχω κάνει την καριέρα μου. Θα αντέξω στα υπόλοιπα χρόνια της ζωής που μου έχει δώσει ο Θεός. Θα μιλήσω όμως για τους πολλούς. Θα μου επιτρέψετε να μιλήσω. Θα μου επιτρέψετε να μιλήσω εκ μέρους των αδυνάμων. Πόσο θα πάνε οι μισθοί? 3 εκατοστάρια. Βουλγαρία. Κανονική. Ίσως σε κάποιες περιοχές εδώ να πάμε κάτω από 3 εκατοστάρια. Ποιος το θέλει αυτό? Τις οικονομικές ζώνες. Η κολλητή του Μητσοταγίου, Σόρος. Γιατί τις θέλουνε? Θέλουνε κατάσταση σε ευρωπαϊκό χώρο ενδοκίνας. Μην φτάνουνε και τόσο μακριά εκεί κάτω. Ας πούμε τώρα εδώ στην κεντρική Ελλάδα, όπου ο Ιαννός φρόντισε να καταστρέψει και την Καρδίτσα, γιατί να μην γίνουν γραμμές παραγωγής με 2,5 και 3 εκατοστάρια? Μια χαρά. Πού αλλού βολεύει ο COVID? Να πέσουν τα δικαιώματά μας, συνταγματικά και ατομικά. Όταν μετά από τέτοια καταστροφή
Θα σου πει η κυβέρνηση Μητσοτάκη, γιατί διαμαρτύρεσαι ρε φίλε. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Σε στηρίξαμε σε 4 lockdown. Σου δώσαμε 800 ευρώ να ζήσεις 1,5 μήνα, 2 μήνες. Σε τσοντάραμε ρε φίλε. Έχασες την επιχείρηση και σου είπαμε δεν θα πληρώσεις ΦΠΑ αυτό το μήνα, όλα μαζί σε 2 μήνες. Μόλις θα πληρώσεις θα σου ξανακάνω εγώ lockdown. Είσαι. Μόλις μαζέψεις κάποιο χρήμα τα Χριστούγεννα θα σου ξανακάνω εγώ lockdown μετά το Φεβρουάριο. Γιατί κινδυνεύεις. Μα λες είμαι 30 χρονών, είμαι στην παραγωγική ηλικία, είμαι 35, είμαι 40. Αφού λένε ότι εγώ ακόμα και αν κολλήσω είμαι ασυμπτωματικός. Έλα ρε, το κάνεις για τον παππού που είναι 75 και έχει καρκίνο. Μην είσαι βλάκας ρε. Εσύ βρε νεαρά, κάντο για τον παππού σου είναι 80 χρονών. Εντάξει, έχει κάνει 3 bypass, έχει και διαβήτη. Μείνε και εσύ στο σπίτι, χάσε τη δουλειά. Προσέξτε τώρα που πάει το πράγμα. Θα επιχειρήσω σε διάφορες εκπομπές να σας το αναλύσω. Λοιπόν, θα σου πούνε μετά. Δεν κάναμε ρε ό,τι μπορούσαμε. Δεν κάναμε ρε. Ρε φίλε, δεν ξηγηθήκαμε καλά. Δεν δώσαμε 800. Καλά, δεν τα δώσαμε ντούκου και πριν από το lockdown. Τα δώσαμε πίσω από το lockdown. Ή δώσαμε μια προκαταβόλα. Εντάξει, γιατί φωνάζεις ρε. Και μετά θα σου πούνε, βρήκαμε ρε τον επενδυτή. Μην είσαι. Δώσε το σπίτι 2 λίρες. Ό,τι γινότανε στην κατοχή με τους λαδέμπορους. Πουλάμε τη ΔΕΗ και τη δίνουμε 10% στον Έλληνα το Βαγγέλη και όλο το υπόλοιπο. Ναι ρε, το παίρνει και λίγο Βαρδής, πήρε και λίγο να πούμε. Το άλλο το πήρε ο Γερμανός. Εντάξει, μην κάνεις έτσι ρε. Ήρθε ρε ο Γκέιτς, 100 θέσεις εργασίας. Έδωσε 5 εκατοστάρικα δολάρια σε δολάρια ρε. Πράσινο νόμισμα, μυρίζει ωραία. Και τώρα, μετά τον Γιώργο Τράγκα, θα πάμε να κάνουμε ένα ταξίδι στον χρόνο. Να ακούσουμε από μια παλαιότερη εκπομπή του Contra Channel, στην αρχή της κρίσης, την εκπομπή Terra Incognita, τι έλεγε για το δόγμα του ΣΟΚ ο πρόεδρος του ΕΠΑΜ, ο κύριος Καζάκης. Πάμε να τον ακούσουμε. Το δόγμα του ΣΟΚ ξεκινάει πάντα με δύο βασικά στοιχεία. Πρώτον, ένας λαός πρέπει να χάσει την αίσθηση της ρίζας του, δηλαδή της ιστορίας του, της συνέχειάς του. Το είδαμε και αυτό νωρίτερα. Αυτό το έχει πάθει ο ελληνικός λαός. Το έχει πάθει ο ελληνικός λαός. Έχει χάσει και χάρη σε ένα εκπαιδευτικό σύστημα, το οποίο συστηματικά βγάζει αμόρφωτους τους ανθρώπους. Λοιπόν, ενώ κοινωνικά, αν θέλετε ακαδημαϊκά, συλλογικά. Και το δεύτερο στοιχείο είναι ότι πρέπει να έχουμε μια κατακαιρματισμένη κοινωνία. Μια κοινωνία η οποία εύκολα το ένα κομμάτι στρέφεται ενάντια στο άλλο κομμάτι. Και αυτό βεβαίως το κατορθώσανε πώς. Με τη διάλυση οποιασδήποτε κοινωνικής συνοχής αφενός και αφετέρου με την εξαγορά των βασικών κοινωνικών στοιχείων οργάνωσης κοινωνίας. Συνδικάτα, οργανώσεις, πολιτικά κόμματα. Εξαγοράστηκαν, διαλύθηκαν και έτσι η κοινωνία έχει βρεθεί μόνη της. Το βασικό στοιχείο θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι και η αλλαγή των στοιχείων της Ελστάτ και όλα αυτά. Οποιοδήποτε ασχολείται με τα στοιχεία γνώριζε πολύ καλά ότι ήταν μεθοδευμένη όλη αυτή η ιστορία εξ αρχής. Δεν περιμέναμε την κυρία Γεωργάτα να μας το πει, βεβαίως πολύ καλά κάνει και το καταγγέλει. Επειδή θα την έχουμε σε λίγο κοντά μας, θα παρακαλούσα οποιοδήποτε σχόλιο αφορά εκείνη να γίνει βεβαίως, στο επόμενο στάδιο. Το βασικό ζήτημα είναι ότι ξέραμε εξ αρχής ότι μεθοδεύονται τα στοιχεία. Mm-hmm. Ότι παρουσιάζονται με ανάλογα με βάση πολιτικής σκοπιμότητας. Ποιο ήταν η βασική πολιτική σκοπιμότητα? Η βασική πολιτική σκοπιμότητα ήταν ότι όταν η Ελλάδα πλέον αποκαλύφθηκε ότι ήταν γυμνή, ότι δεν μπορούσε δηλαδή να βγει στις διεθνείς αγορές, να πουλήσει ομόλογα και να ανατροφοδοτήσει ή να χρηματοδοτήσει το χρέος της, έπρεπε να μπει στον πάγο. Γιατί τι φοβόντουσαν? Φοβόντουσαν ότι κατά την πίεση του λαού ενδεχομένως ή των πολιτικών εξελίξεων, η Ελλάδα θα προχωρούσε σε μια
να το πούμε έτσι, μονομερή κίνηση. Θα έλεγε το εξής. Έλεγε, κοιτάξτε κύριοι, δεν έχω να σας πληρώσω, καθίστε στο τραπέζι να βρούμε μια λύση στους δανειστές. Εάν το έκανε η κυβέρνηση αυτή, η τωρινή ή η προηγούμενη κυβέρνηση του κυρίου Δούκα. Mm-hmm. Να το θυμόμαστε και αυτό. Σαφώς. Βεβαίως ο κύριος Δούκα τα λέει τώρα, ναι. Αλλά ήταν υπουργός στην προηγούμενη κυβέρνηση. Λοιπόν, έλεγε το αυτονόητο στους δανειστές. Αυτό που θα μπορούσαν να κάνουν οι δανειστές, αν λέγανε όχι, ήταν να έρθουν στα ελληνικά δικαστήρια, να προσφύγουν ενάντια στο ελληνικό δημόσιο και μετά από πέντε τέρμενα θα ανακαλύπταν ότι το ελληνικό δημόσιο έχει πλήρη ασυλία λόγω άσκησης και εθνικής κυριαρχίας και θα μπορούσαν να το κάνουν απολύτως τίποτα. Μάλιστα. Τι κάνανε? Μας οδηγήσανε με μαθηματική ακρίβεια, με συγκεκριμένο σχέδιο στο αδιέξοδο και επιβάλλαν τη Σύμβαση Δανειακής Διευκόλυνσης, όπου η Σύμβαση Δανειακής Διευκόλυνσης λέει ότι η Ελλάδα μονομερώς αμπεμπολεί την εθνική της κυριαρχία και την ασυλία που προέρχεται από αυτή. Λοιπόν, το μάθαμε και αυτό, φίλες και φίλοι. Από τα χείλη του Πρωθυπουργού, του Μητσοτάκη. Το είπε χθες στη Βουλή. Τι είπε? Μπείτε στα λεωφορεία άφοβα. Παστωθείτε σαν τις σαρδέλες, μην τραβάτε κανένα ζόρι. Ναι, αυτό είπε. Όχι. Υπάρχουν μελέτες οι οποίες αποδεικνύουν ότι ο κορονοϊός δεν μεταδίδεται τόσο πολύ μέσα στα λεωφορεία. Πάμε να σας το αποδείξω. Υπάρχουν ούκο λίγες μελέτες οι οποίες λένε ότι τα μέσα μαζικής μεταφοράς δεν παίζουν το πιο σημαντικό ρόλο στη διάδοση του ιού. Βλέπω εδώ πέρα, public transport is COVID free. Σχετική έρευνα από τη Γαλλία η οποία λέει ότι σε σχέση με άλλες εστίες πιθανής διάδοσης μόλις το 1,2% των COVID clusters συνδέονται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτά είναι στοιχεία. Φυσικά αυτό το γελίο του πράγματος, αυτή τη γελία αναφορά του Μητσοτάκη, δεν την άφησε αναπάντητη ο πρόεδρος Ελληνικής Λύσης, ο Κυριάκος Αβελόπουλος, ο οποίος αναφέρθηκε και στην απαγόρευση του κυνηγιού, στην απαγόρευση του ψαρέματος, αλλά στα λεωφορεία όλα καλά, μια χαρά. Πάμε να τον ακούσουμε. Είπατε, δεν είναι ο Πρωθυπουργός, αλλά κύριε Τσίπρα, δεν άκουσα τι είπε ο Πρωθυπουργός. Έχει πει ότι έχει μελέτες ότι στα λεωφορεία δεν κολλάει ο κοροναϊός. Εγώ θέλω τις μελέτες να μου τις φέρετε. Δηλαδή, αυτό ακούστηκε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο από τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Ακούστηκε από τον Έλληνα Πρωθυπουργό ότι υπάρχουν μελέτες. Αν υπάρχουν μελέτες τότε. Και δεν κολλάει στο λεωφορείο ο κοροναϊός που μας το πάνω στον άλλον σαν τις σαρδέλες. Δεν κολλάει πουθενά. Τότε να κάνει όντως εκδήλωση 17 Νοεμβρίου και να πάνε όλα τα κόμματα. Δεν το καταλαβαίνω. Εκεί λέει όχι όλα τα κόμματα. 17 Νοέμβρη. Να μην πάμε στην πόστο. Στο λεωφορείο δεν κολλάει. Δεν καταλαβαίνω. Περιμένω ειλικρινά να μου φέρει τις μελέτες. Γιατί ή ψέματα λέει ο κύριος Πρωθυπουργός, δυστυχώς και δεν μου αρέσει που το λέω, ή δεν υπάρχει κοροναϊός και δεν κολλάει στα λεωφορεία. Είναι αυτό που έχω πει πολλές φορές. Εκεί που θέλει η κυβέρνηση δεν κολλάει, εκεί που δεν θέλει κολλάει. Στο Πολυτεχνείο κολλάει, στα λεωφορεία δεν κολλάει. 28 Οκτωβρίου κολλάει και εκκλησίες, αλλά στα λεωφορεία δεν κολλάει. Σας εύχομαι να περάσετε ένα Παρασκευό Σαββατοκύριακο. Τώρα λόγω lockdown δεν μπορώ να σας πω τρελό και οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, όπως θα το θέλατε. Αλλά να το περάσετε όσο πιο γλυκά γίνεται. Αν σας άρεσε ό,τι είδατε, κάντε like, εγγραφείτε στο κανάλι, κοινοποιήστε το βίντεο όπου νομίζω ότι μπορεί να πιάσει τόπο. Πατήστε και το καμπανάκι, το κουδουνάκι να ειδοποιήσετε κάθε φορά που ανεβαίνει μια εκπομπή στο YouTube. Τα λέμε πάλι λοιπόν την Δευτέρα, Θεού θέλοντος και YouTube επιτρέποντος, και μην ξεχνάτε ότι η ζωή είναι ένα θέατρο. Σε μας εξαρτάται ποιον ρόλο επιλέγουμε. Εκείνον του πρωταγωνιστή πάνω στη σκηνή ή εκείνον του απλού θεατή στις θέσεις της πλατείας. Στο επανειδήν.